Θουκυδίδης. Ο Θουκυδίδης ήταν αρχαίος Έλληνας ιστορικός, γνωστός για τη συγγραφή της ιστορίας του Πελοποννησιακού πολέμου και στρατηγός. Η ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου πρόκειται για ένα κλασικό ιστορικό έργο, πρώτο στο είδος του, το οποίο αφηγείται με τεκμηριωμένο τρόπο τα γεγονότα του Πελοποννησιακού πολέμου το 431 έως 404 π.Χ. μεταξύ της Αθήνας και της Σπάρτης. Ο Θουκυδίδης έζησε έως το τέλος του πολέμου, όπως λέει ο ίδιος, στο ε26 της ιστορίας, αλλά δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει τη συγγραφή του έργου. Συγκεκριμένα, πρόλαβε να γράψει γεγονότα έως το 411 π.Χ. Το έργο του άσκησε μεγάλη επιρροή σε ιστορικούς και μελετάται ως σήμερα από πολιτικούς επιστήμονες, καθώς θεωρείται ο πατέρας του πολιτικού ρεαλισμού ως προσέγγιση στη μελέτη των διεθνών σχέσεων. Η ζωή του. Οι πληροφορίες που σώζονται για τη ζωή και τη δράση του είναι πενιχρές και προέρχονται είτε από αναφορές του ίδιου του συγγραφέα μέσα στο έργο του, είτε από άλλες μεταγενέστερες πηγές, ιδιαίτερα από τους λεγόμενους βίους, κυρίως από αυτόν που έγραψε ο Μαρκελίνος και από το Λίμα στο λεξικό της Σούδας. Ο Θουκυδίδης αυτοπροσδιορίζεται ως Αθηναίος, λέγοντας ότι ο πατέρας του ονομαζόταν Όλωρος και ότι καταγόταν από τον Αθηναϊκό Δήμο Αλυμούς. Ήταν ιδιοκτήτης χρυσορυχείων στην παράκτια περιοχή της Θράκης απέναντι από τη Θάσο. Γεννήθηκε στο Δήμο Αλυμούντα, το σημερινό Άλυμο, και είχε συγγενικούς δεσμούς με τον Αθηναίο πολιτικό και στρατηγό Μιλτιάδη και το γιο του Κίμωνα. Ο Θουκυδίδης ήταν περίπου 25 με 30 ετών στην αρχή του Πελοποννησιακού πολέμου, το 431 π.Χ. Αρρώστησε και ο ίδιος κατά το λοιμό που έπληξε την Αθήνα μεταξύ 430 και 427 π.Χ., εξοντώνοντας το 1/4 του πληθυσμού της μεταξύ αυτών και τον Περικλή. Το 424 π.Χ. εκλέχθηκε στρατηγός και ανέλαβε τη διοίκηση 7 πλοίων που εγκυροβολούσαν στη Θάσο, πιθανότατα λόγω των διασυνδέσεών τους στην περιοχή. Κατά τον χειμώνα του 424 με 423 π.Χ. ο Σπαρτιάτης στρατηγός Βρασίδας επιτέθηκε στην Αμφίπολη, μια παραλιακή πόλη της Μακεδονίας στα δυτικά της Θάσου, στρατηγικής σημασίας για την Αθηναϊκή Συμμαχία, λόγω της ναυπηγήσιμης ξυλίας που προσέφερε η περιοχή και επειδή βρισκόταν κοντά στα χρυσορυχεία του Παγκαίου. Ο Αθηναίος διοικητής της Αμφίπολης ζήτησε βοήθεια από τον Θουκυδίδη. Ο Βρασίδας, γνωρίζοντας ότι ο Θουκυδίδης βρισκόταν στη Θάσο και φοβούμενος βοήθεια από τη θάλασσα, έσπευσε να προσφέρει ευνοϊκούς όρους στους κατοίκους της Αμφίπολης για παράδοση, τους οποίους και δέχτηκαν. Έτσι, όταν ο Θουκυδίδης έφτασε στην Αμφίπολη, η πόλη ήταν ήδη υπό σπαρτιατικό έλεγχο. Τα νέα για την απώλεια της Αμφίπολης προκάλεσαν μεγάλη αναστάτωση στην Αθήνα. Σχετικά με την αποτυχία του να σώσει την πόλη, ο Θουκυδίδης αναφέρει «Μου συνέβη να εξοριστώ από την πόλη μου και επί 20 χρόνια μετά τη στρατηγία μου στην Αμφίπολη και έχοντας επαφή με τα πράγματα των δύο πλευρών και ιδίως λόγω της εξορίας μου με τα πράγματα των Πελοποννήσιων, είχα τη δυνατότητα να τα προσεγγίσω απερίσπαστος και να τα κατανοήσω καλύτερα». Πιθανόν ο Θουκυδίδης ταξίδεψε και στη Σικελία κατά την εκστρατεία στη Σικελία, καθώς υπάρχουν παραδείγματα βαθιάς γνώσης των τοπικών συνθήκων. Σύμφωνα με τον Παυσανία, κάποιος με το όνομα Ινόβιος κατάφερε να περάσει ένα νόμο που επέτρεπε στο Θουκυδίδη να γυρίσει στην Αθήνα, πιθανόν λίγο μετά από την παράδοση της Αθήνας και το τέλος του πολέμου το 404 π.Χ. Ο Παυσανίας συνεχίζει λέγοντας ότι δολοφονήθηκε κατά την επιστροφή του στην Αθήνα. Πολλοί αμφισβητούν αυτή την εκδοχή, θεωρώντας πως υπάρχουν ενδείξεις ότι έζησε μέχρι και το 398 π.Χ. Πάντως, όποια από τις δύο απόψεις και αν ισχύει, το σίγουρο είναι ότι παρόλο που έζησε μέχρι το τέλος του πολέμου, δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει την ιστορία του. Η αφήγησή του τελειώνει απότομα στο μέσο του 411 π.Χ., υποδηλώνοντας ίσως ότι πέθανε ξαφνικά κατά τη διάρκεια της συγγραφής του έργου.
Σύμφωνα με κάποια παράδοση, αναφέρεται ότι το κείμενο του βρέθηκε να τελειώσει με μια αναλοκλήρωτη πρόταση, τα λείψανά του επιστράφηκαν στην Αθήνα και ενταφιάστηκαν στον οικογενειακό τάφο του Κίμωνα. Το έργο του Θουκυδίδη. Ο Θουκυδίδης δεν έδωτε ως τίτλο στο έργο αυτό, ούτε το διέρεσε σε βιβλία. Η διέρεσή του σε 8 βιβλία και ο τίτλος Θουκυδίδου Ιστορίε ή συγγραφή οφείλεται στους αρχαίους γραμματικούς. Στο πρώτο βιβλίο, μετά από το προήμιο, ακολουθεί η λεγόμενη αρχαιολογία, η οποία αποτελεί σύγκριση μεταξύ του Πελοποννησιακού πολέμου και των προηγουμένων γεγονότων της ελληνικής ιστορίας. Κατόπιν, ύστερα από ορισμένες μεθοδολογικές εκτιμήσεις, ερευνώνται οι άμεσες αιτίες του πολέμου με μια αναδρομή στις πρώτες αρχές και στην εξέλιξη της αθηναϊκής ηγεμονίας. Στο δεύτερο βιβλίο ξεκινά την εξιστόρηση του πολέμου, την οποία συνεχίζει με χρονολογική σειρά, διαιρώντας κάθε χρόνο σε καλοκαίρι και χειμώνα. Σημαντικότερα μέρη του είναι εκείνα που αναφέρονται στις 2 επιδρομές των Λακεδαιμονίων στην Αττική και στον Επιτάφιο, που εκφώνησε ο Περικλής για τους νεκρούς του πρώτου έτους του πολέμου, με τον οποίο ο ιστορικός εξιτανικεύει την πόλη των Αθηνών και στο φοβερό λοιμό των Αθηνών. Στο τρίτο βιβλίο εκτίθενται οι ομότητες των 3 επόμενων χρόνων και παρεμβάλλονται οι δημιουργίες του Κλέωνα και του Συνετού Διοδότου για την αποστασία και την τιμωρία των Μυτιληναίων. Σημαντική επίσης είναι η περιγραφή της παθολογίας του εμφυλίου πολέμου με αφορμή κάποια γεγονότα στην Κέρκυρα. Στο τέταρτο βιβλίο, 7ος, 8ος και 9ος χρόνος του πολέμου, ο Θουκυδίδης πραγματεύεται την κατάληψη της Πύλου από τους Αθηναίους και τις επιχειρήσεις του Λακεδαιμονίου στρατηγού Βρασίδα στη Χαλκιδική. Σημαντικότερο μέρος του 5ου βιβλίου αναφέρεται στην επιχείρηση των Αθηναίων κατά της Μήλου, όπου δίνεται ανάγλυφη παράσταση της επεκτατικής πολιτικής της Αθήνας. Στα βιβλία 6 και 7 εξιστορεί την εκστρατεία στη Σικελία των Αθηναίων 415 έως 413. Τέλος, το 8ο βιβλίο περιλαμβάνει τα πρώτα χρόνια του Δεκελικού πολέμου, την παρέμβαση των Περσών στις ελληνικές υποθέσεις και την αποστασία πολλών συμμάχων από τους Αθηναίους. Χαρακτήρες και επιρροές. Ο Θουκυδίδης πιθανότατα εκπαιδεύτηκε από τους σοφιστές, δασκάλους και φιλοσόφους της κλασικής Αθήνας, Αναξαγόρα και Αντιφώντα. Έχει επηρεαστεί ακόμη από την τραγωδία, πράγμα που φαίνεται από το διάλογο των Αθηναίων Μιλίων, ο οποίος είναι γραμμένος σε μορφή ερώτησης-απάντησης στιχομυθία. Επίσης, συχνά αναδιαστέλει τη γνώμη με την τύχη, επηρεασμένος και πάλι από την τραγωδία. Σε ό,τι αφορά τα πολιτικά, ο Θουκυδίδης θαύμαζε τον Περικλή και επιδοκίμαζε την εξουσία που είχε στο λαό, παρόλο που αποστρεφόταν τους λαϊκιστές δημαγωγούς που τον διαδέχτηκαν. Ο Θουκυδίδης δεν ήταν υπέρμαχος της ριζικής δημοκρατίας που προωθούσε ο Περικλής, αλλά πίστευε ότι ήταν αποδεκτή όταν λειτουργούσε υπό την καθοδήγηση ενός ικανού ηγέτη. Άλλη επιρροή του Θουκυδίδη ήταν ο Ιπποκράτης. Στο τμήμα του έργου του περιγράφει το λοιμό που έπληξε την Αθήνα. Η ανάλυση του πάνω στα χαρακτηριστικά της ασθένειας αυτής είναι πολύ λεπτομερής και δείχνει άμεσα την επιρροή του από τον Ιπποκράτη. Ο ιστορικός Θουκυδίδης. Ο Θουκυδίδης γενικά αναγνωρίζεται ως ένας από τους πρώτους αληθινούς ιστορικούς. Με την εισαγωγή της μεθόδου της ιστορικής αιτιότητας, δηλαδή της αναζήτησης των βαθύτερων αιτιών ενός γεγονότος, υπήρξε ο πρώτος που προσέγγισε με επιστημονικό τρόπο την ιστορία. Αντίθετα με τον προγενέστερό του Ηρόδοτο, τον αποκαλούμενο από τον Κικαίρονα πατέρα της ιστορίας, ο οποίος περιελάμβανε την ιστορία του φήμες και αναφορές στη μυθολογία και στους θεούς, ο Θουκυδίδης συμβουλευόταν σε μεγάλο βαθμό γραπτά ντοκουμέντα και συνομιλούσε με ανθρώπους που συμμετείχαν ή και πρωταγωνίστησαν στα γεγονότα τα οποία περιέγραφε. Ίσως η επιτομή της έρευνας του Θουκυδίδη πάνω στα βαθύτερα αίτια του πολέμου να είναι ο ομιλίων διάλογος. Πρόκειται για ένα ασυνήθιστο απόσπασμα, καθώς είναι γραμμένο σε μορφή που θυμίζει θεατρικό έργο.
Σε αυτό αναδεικνύεται καθαρά ο ιμπεριαλιστικός κινησμός των Αθηναίων, οι οποίοι αρνούνται το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης ή της ουδετερότητας στους Μιλίους. Πρόκειται για ένα έμεσο αλλά σαφές σχόλιο σχετικά με την ανθρώπινη εκμετάλλευση. Με άλλα λόγια, ως πραγματική αιτία του πολέμου παρουσιάζεται η άρνηση των Αθηναίων να χρησιμοποιήσουν τη λογική στις σχέσεις τους με τους άλλους ανθρώπους και η επιμονή τους να επεκτείνουν συνεχώς την ηγεμονία τους βασιζόμενη στη στρατιωτική και οικονομική δύναμή τους. Πράγμα το οποίο οι Πελοποννήσοι, το αντίπαλο δέος, φυσικά δεν μπορούσαν να ανεχτούν. Ο Θουκυδίδης δεν εξετάζει την τέχνη, τη λογοτεχνία ή την κοινωνία της εποχής εκείνης, αλλά αυστηρά ό,τι θεωρούσε ότι συσχετιζόταν με τον πόλεμο, και αυτό γιατί περιέγραφε ένα συγκεκριμένο γεγονός και όχι μια ιστορική περίοδο. Επίσης, άξιο προσοχής αποτελεί το ότι είχε συναίσθηση της σπουδαιότητας που είχε το έργο του για τις μελλοντικές γενιές, όπως φαίνεται στο παρακάτω απόσπασμα. Ο αποκλεισμός του Μυθόδους από την ιστορία μου ίσως την καταστήσει ο λιγότερον τερπνήν ως ακρόαμα, θα μου είναι όμως αρκετόν εάν το έργο μου κρίνουν ωφέλιμον όσοι θελήσουν να έχουν ακριβή αντίληψη των γεγονότων όσα έχουν ήδη λάβει χώραν και εκείνων τα οποία κατά την ανθρώπινη φύση μέλλον να συμβούν περίπου όμοια, διότι την ιστορία μου έγραψα ως θησαυρών παντοτινών και όχι ως έργων προορισμένων να υποβληθεί εις διαγωνισμών και να αναγνωστεί εις υπάκουον των πολλών, δια να λησμονηθεί με το λίγον.